Τη στιγμή που ένταση μεταξύ της Δύσης και της Ρωσικής Ομοσπονδίας έχει αυξηθεί κατακόρυφα, με αφορμή φυσικά την απόφαση της πρώτης να εγκρίνει και δημόσια την χρήση των όπλων που αποστέλει στο Κίεβο εναντίον εγκαταστάσεων που βρίσκονται μέσα στο ρωσικό εδάφος, η Ρωσία, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ανακοίνωσε πριν από λίγο ότι διεξήχθη μια κοινή αεροπορική άσκηση με δυνάμεις της Λευκορωσίας, στην οποία και έλαβαν μέρος διαφορετικά εναέρια μέσα. Όπως λοιπόν αναφέρει η ρωσική ανακοίνωση, τα πληρώματα των μαχητικών αεροσκαφών πολλαπλών ρόλων Σουχόι 30SM, των βομβαρδιστικών πρώτης γραμμής Σουχόι 24 και των ελικοπτέρων στρατιωτικής αεροπορίας MI 24, MI 8 των αδιαστημικών δυνάμεων της Ρωσικής Ομοσπονδίας, συμμετείχαν σε κοινή πτυτική παύλα τακτική άσκηση με τις δυνάμεις και τα μέσα της πολεμικής αεροπορίας και τις δυνάμεις αεράμυνας των ενόπλων δυνάμεων της Δημοκρατίας Λευκορωσίας. Στο πλαίσιο των δραστηριοτήτων που πραγματοποιούνται σε πεδία εκπαίδευσης της αεροπορίας, τα πληρώματα πραγματοποίησαν την πρακτική χρήση των αεροπορικών όπλων εναντίον καθορισμένων στόχων. Και αν από την ανακοίνωση δεν προκύπτει κάτι το αξιοπερίεργο, αντιθέτως, το βίντεο που δόθηκε στη δημοσιότητα και στο οποίο βλέπουμε ένα βορβαδιστικό αεροσκάφος Σουχόι 24 να απογειώνεται φέροντας ένα άγνωστο όπλο και να προσγειώνεται χωρίς να το έχει χρησιμοποιήσει, προκαλεί τεράστιες απορίες, καθώς θα πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι πριν 2 χρόνια υπήρξε δήλωση του Προέδρου Λουκασέγκο ότι τα Σουχόι 24 έχουν ήδη διαμορφωθεί έτσι ώστε να μπορούν να φέρουν πυρηνικά όπλα.